Είναι αυτονόητο ότι κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού δεν φωτογραφίζω μόνο τις φυσικές καλονές της θαλάσσης. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί κάποιος να φωτογραφίσει. Και έτσι, ναι, εδώ θυμάμαι και τον μακάρι το Steve McQueen, Bullet, ναι. Τι να κάνεις ρε παιδί μου, η ζωή είναι ωραία άμα τη βλέπεις έτσι υπογωνίαν καμιά φορά. Ναι, είναι ωραία πράγματα. Πυργινή και θάλασσα που λέμε. Το πυρ θα το δούμε λίγο παρακάτω βέβαια. Και εδώ συνεχίζω με την τεχνολογία που τόσο πολύ έχει μπει στη ζωή μας. Και έτσι κατά την περίοδο του καλοκαιριού θέλεις έτσι και μια δροσερή μπύρα να πιεις στην υγειά τους. Ναι. Καμιά φορά με ρωτάνε οι νεαρότεροι, μακαρά λέει κύριε δεν ασχολείστε με extreme πράγματα? Βεβαίως λέω, αυτά που από την αρχαιότητα είναι τα ίδια. Πυργινή και θάλασσα παιδί μου λέω. Πυργινή, να εδώ είναι το πυρ. Το γυνή το είδαμε λίγο πριν, θάλασσα θα βλέπουμε συνέχεια. Αυτά είναι έτσι οι ασχολίες και τα γιατί τα λένε extreme δεν κατάλαβα ποτέ. Πάντως είναι χαρακτηριστικό ότι σε κάποιες θάλασσες εκτός Αιγαίου και ίσως και εκτός Μεσογείου, περισσότερο στις βόρειες θάλασσες, οι ιστιοπλοϊκές ταχύτητες περνάνε ασφαλώς τα 15 μίλια. Όσον αφορά την τεχνολογία στα νέα σκάφη με τα γκαράζ, με τα wet bars και με τους τηλεσκοπικούς γερανούς, κάνουν τη ζωή απλή, όμορφη και πρακτικά έτσι να μπορείς να ζεις κάποια στιγμή χωρίς να υδρώνεις. Και το αιώνιο πρόβλημα του cruising, η τροφοδοσία είτε με νερό είτε με καύσιμα, και έτσι όπως είναι καλοκαιράκι και δεν χρειάζεσαι ιδιαίτερες στολές, συναντάς διάφορα απίθανα μέρη έτσι για να πάρεις το μπάνιο σου. Αλλά και ένα από τα καλά του yachting και περισσότερο του memory creating είναι ότι μπορείς να δεις τα ίδια μέρη από διαφορετικές γωνίες. Ας πάμε εδώ ας πούμε στην αγαπημένη Κέρκυρα, το βλέπεις από θαλάσσης. Μπορείς όμως να το δεις και από αέρος το ίδιο μέρος ή από άλλη γωνία πριν πας στον Λίστον για να πιεις το καφεδάκι σου ας πούμε, ναι. Και συνεχίζεις την πορεία σου και βρίσκεσαι ας πούμε, που βρίσκεσαι εδώ, ναι, στη Μονεμβασιά. Μπορεί να τη βλέπεις είπαμε από θαλάσσης, αλλά τι ωραίο που είναι να τη βλέπεις και μέσα από το σκάφος, και γιατί όχι να μην τη δεις και από αέρος πριν βρεθείς μέσα της για να πιεις τα σχετικά τσιπουρά σου, τις μεζέδες σου πριν φύγεις. Ναι, τρέχεις λοιπόν και βρίσκεις τα υπέροχα μέρη, είτε αυτά βρίσκονται στην Ελλάδα, στην Κέρκυρα, είτε παίρνεις την Αδριατική και βρίσκεσαι στις γόνδολες, και βέβαια κατεβαίνοντας τις εκπληκτικές παραλίες του Μαυροβουνίου, την Κοπακαμπάνα και τον τρόπο που ζει ο κόσμος εκεί στα δύο ποτάμια, και τι να πεις για το Jazz Beach. Ναι, παντού ομορφιές, μοναδικότητες. Είναι η θάλασσα σου προσφέρει εκπάγλου καλονής ομορφιές, καταστάσεις και τρόπο ζωής. Πάντως είναι μία αλήθεια, είτε ιστιοπλοϊκό τιμονεύεις είτε ταχύπλο, είτε βρίσκεσαι στα 8 καμιά φορά και 9 μποφόρ, είτε σε ωραίες έτσι νηνεμίες, είτε βρίσκεσαι με το γιότ σε μέρη τελείως απρόσιτα και μπορείς να αλλάζεις παραστάσεις, είτε καβαλάς βάρκες και φουσκωτά. Είναι πανέμορφο το να βρίσκεις και να ανακαλύπτεις συνέχεια τα τέλειωτα απάτητα μέρη που η Μεσόγειος κρύβει, και ας είναι ένα από τα πιο πολύ κατοικημένα μέρη του πλανήτη Γη.